στην καρδιά του καλοκαιριού, λοιπόν, Ιούλιος μήνας, ένας πολύ καυτός Ιούλιος, με τις θερμοκρασίες μέχρι εκεί που δεν παίρνει άλλο. Όλη η Αθήνα έχει γίνει πραγματικά καμίνι. Όλη η Ελλάδα δηλαδή, όλη η χώρα μας. Είμαστε μέσα σε ένα air fryer που είπε και ένας φίλος το πρωί. Και εδώ είμαστε για να αποχαιρετήσουμε τούτη την τηλεοπτική σεζόν χαρούμενα και πολύ δυναμικά, έτσι όπως της ταιριάζει, έτσι όπως ήτανε, γιατί όλη η χρονιά ήταν έτσι. Πήγε σφαίρα, σας ευχαριστώ θερμά γι' αυτό και γι' αυτό είμαστε εδώ για να κλείσουμε μία ακόμη καλλιτεχνική σεζόν. Μία σεζόν που είχε απ' όλα. Είχε πολλά εικαστικά, ανθρώπους από το χώρο της τέχνης, ανθρώπους γοητευτικούς, προσωπικότητες, υπέροχες που μας τίμησαν με την παρουσία τους και τους ευχαριστώ θερμά. Τίμησαν τα αστέρια, τίμησαν την τηλεόραση του Χάι. Φίλοι και φίλες, είμαστε στο τελευταίο μας τηλεοπτικό πρόγραμμα για φέτος. Τα αστέρια κλείνουν έναν ακόμη κύκλο, αυτόν τη σεζόν 23. Και θα δροσιστούμε σήμερα όλοι μαζί παρέα, εδώ στη Σαλαμίνα, στην όμορφη Σαλαμίνα που διαλέξαμε για να κλείσουμε τη σεζόν. Σε ένα υπέροχο, ευλογημένο θα πω εγώ τόπο, που τα έχει όλα. Συνδυάζει θάλασσα, ηρεμία, ζωή νυχτερινή, υπέροχες παραλίες, ένας τόπος αγαπημένος η Σαλαμίνα για όλους εμάς που την επισκεπτόμαστε, γιατί έχουμε φίλους εδώ, καλούς και αγαπημένους φίλους και ρίζες, τολμώ να πω. Θέλω φίλοι και φίλες να σας συστήσω ευθύς αμέσως τον αποψινό μας προσκεκλημένο, που δεν είναι άλλος από τον καλλιτέχνη, τον ολοκληρωμένο κύριο Γιάννη Τανή. Γιάννη, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς σε βρήκαμε. Και εγώ, καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά και να ξέρεις ότι κάνεις τον επίλογο στο φινάλε. Είσαι το φινάλε τώρα. Ωραία. Της σεζόν. Πολύ ωραία. Έτσι θα πούμε καλό καλοκαίρι στους θεατές μας. Να πούμε καλό καλοκαίρι, να περάσουμε σε όλο το Χάι. Σε όλο το Χάι, στους συνεργάτες, σε όλους. Θέλω να σε ρωτήσω, εσύ είσαι εδώ στην Σαλαμίνα και είσαι ένας πόλος έλξης και ένα στοιχείο αναφοράς. Οι βόλτες σου, η καλλιτεχνική σου δράση, η ζωή σου είναι εδώ, έτσι δεν είναι? Ναι, έχω γίνει σαλαμινιώτης εδώ και 10 χρόνια. Πώς είναι, κάνε μου μια εκτίμηση, πώς ήταν αυτή η μετάβαση, ήταν καλή? Πολύ καλή, πάρα πολύ καλή. Εντάξει, δουλεύω εδώ πέρα σε ταβερνάκια, διάφορα. Διασκεδάζει ο κόσμος, ναι, εδώ, έτσι. Πολύ, πολύ. Διασκεδάζει ο κόσμος, αλλά βγαίνουνε. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Σαλαμίνα. Mm-hmm. Πολύ. Τι ήταν αυτό που σε τράβηξε πιο πολύ και σου άρεσε και είπες θα έρθω να ζήσω μόνιμα εδώ, πέρα από τα Σαββατοκύριακα που είμαι βέβαιη ότι ερχόσουν? Κοίταξε, οι φίλοι, έχω φίλους εδώ. Γνωριμίες. Μα δεν είναι υπέροχοι άνθρωποι. Πολύ υπέροχοι. Οι Σαλαμινιώτες. Είναι υπέροχοι. Την αγάπη μας και τα φιλιά μας σε όλους. Η σύντροφός μου που βρέθηκε εδώ πέρα, γιατί είχα ένα παρελθόν. Περίμενε. Άνω τελεία. Βρέθηκε εδώ. Εδώ, Σαλαμινιώτησα ήταν. Α, μπράβο. Ότι εδώ πλέχτηκε το ειδήλιο. Μπράβο. Εσύ είχες έρθει για εμφανίσεις. Είχα έρθει για εμφανίσεις επειδή χάθηκε η γυναίκα μου. Ναι, ναι, ναι. Εδώ και 8 χρόνια. Μάλιστα. Και βρέθηκε μια καλή κυρία. Ναι. Που η οποία ταιριάξαν πολύ καλά. Είστε παρέα τώρα. 6 χρόνια τώρα παρέα. Και γι' αυτό και χαμογελά. Σε βλέπω ανανεωμένο, ναι. Σε βλέπω πολύ καλά. Αυτός είναι ο λόγος. Πάντα μια γυναίκα, Σερσέλα Φαμ λέμε. Αναζήτησε τη γυναίκα δηλαδή, που κρύβεται πίσω από ένα ευτυχισμένο άντρα. Ναι. Γιάννη, είσαι καλά, έτσι? Δόξα τω, ναι. Σε ακούει καθόλου όταν τραγουδάς τα τραγούδια? Συνέχεια. Σου. Συνέχεια. Πρώτα και νομίζω όλα, ότι ήταν κάτι που την τράβηξε. Όταν τραγουδάω είναι από κάτω και με εμπνέει κιόλα. Σε εμπνέει. Ναι. Μίλησέ μου για αυτά τα χρόνια, αυτά τα 10 χρόνια, στην υγειά σου, που ζεις εδώ στη Σαλαμίνα. Ήρεμα. Να σου πω την αλήθεια μου, ήρεμα, γιατί ζω πια εδώ πέρα, δουλεύω δύο μέρες, μια μέρα, δύο μέρες, ό,τι τύχει. Mm-hmm. Μια στάση έγινε λόγω κορονοϊού, δύο χρόνια. Δηλαδή. Μεγάλη στάση ήταν αυτή. Δεν δούλεψα. Αυτή δεν ήταν καθόλου. Στάση, αυτή ήταν στάση. Καθόλου. Αν και είχα κάποιες προτάσεις για να πάω, ναι. Αλλά το φοβόμουν, η αλήθεια αυτή ήταν. Όλοι περάσαμε δύσκολα, απομονωθήκαμε. Πολύ. Και στα μικρά μέρη, στα χωριά, στις επαρχιακές πόλεις. Ο κόσμος λίγο καλύτερα νομίζω. Ναι.
Είναι πιο καλή. Γιατί οι αποστάσεις υπήρχαν. Κοίταξε, εδώ δεν ήταν σαν την πόλη. Πρώτα απ' όλα είναι το κλίμα, είναι ο καθαρός αέρας. Ο καθαρός αέρας, εντάξει, και φίλοι που έχω κάνει εδώ. Ναι. Η πολυκοσμία με ζαλίζει τώρα. Σε ζάλισε. Ναι. Εντάξει, 35 χρόνια το έκανα. Άρα η επιλογή δικαιώθηκε απόλυτα, έτσι. Βεβαίως, ήσουνα βεβαίως. Και είσαι ευχαριστημένος εδώ από την Σαλαμίνα. Πολύ. Σε ποια μαγαζιά εμφανίζεσαι, Γιάννη? Σε ταβέρνες. Mm-hmm. Ταβερνάκια διήμερα και τρίμερα, αυτά τα κουτουκάκια. Έχει ζωή, έχει νυχτερινή ζωή. Ειδικά Σαββάτα και Κυριακή. Επειδή λοιπόν θα νιώσουμε Σαββατόβραδο αποχαιρετώντας αυτή τη σεζόν των αστεριών, θέλω ένα τραγούδι από σένα. Έτσι μουσικά να πούμε ένα τραγούδι. Να ξεκινήσουμε και ονειρικά και μαγευτικά, γιατί είναι καλοκαίρι, είναι Ιούλιος. Πάμε λοιπόν. Καλή διασκέδαση. Το πρόσωπό μου στον καθρέφτη με κοιτά. Κι αφού δεν κλαίω, πώς μπορεί αυτό να κλαίει? Πιάνω τα μάτια μου, μα είναι απ' τα στεγνά. Δεν του μιλάω, μα για σένα ναι μου λέει. Όλα σ' αγαπάνε τόσο δυνατά. Επίγες και κάνω αφιερωμένο πράγματα τρελά. Όλα σ' αγαπάνε όπως σ' αγαπώ. Μες στις παραστήσεις μ' άφησες να ζω. Πόσο σ' αγαπώ. Το πρόσωπό μου στον καθρέφτη με κοιτά. Την αγωνία μου για σένα μου θυμίζει. Μ' άφησες μόνο μου ακόμα μια φορά. Και η ζωή χωρίς εσένα δεν αξίζει. Όλα σ' αγαπάνε τόσο δυνατά. Έφυγες και κάνω πράγματα τρελά. Όλα σ' αγαπάνε όπως σ' αγαπώ. Μες στις παραστήσεις μ' άφησες να ζω. Πόσο σ' αγαπώ. Μας προδιαθέτει για μια όμορφη καλοκαιρινή βραδιά, για μια βραδιά σαν αυτή που εδώ ζούνε πολύ συχνά. Πάρα. Οι φίλοι σας. Οι φίλοι είναι μας πολύ τυχεροί. Εντάξει. Πολύ τυχεροί που μοιράζονται τόσο ωραία τραγούδια. Θέλω να μου πεις ποια είναι αυτά τα τραγούδια, Γιάννη, εκτός από αυτό το υπέροχο αγαπημένο που απολαύσαμε, που σ' αρέσει να λες, έτσι, από το ρεπερτόριό σου, που είναι πλούσιο και μεγάλο από ό,τι Πάριο ξέρουμε. Πάριο μ' αρέσει να λέω, Νταλάρα. Και ο Νταλάρας, πραγματικά. Διονυσίου, Καζαντζίδη. Και νομίζω σου ταιριάζει και ο Νταλάρας κιόλας. Και ο Νταλάρας και ο Πάριος. Και ο Πάριος. Αλλά πάντα τέτοιους τραγουδιστές, τα σημερινά τραγούδια δεν τα θέλω. Ναι. Δεν μου άρεσε. Απόλυτα έτσι και... απόλυτα και κατηγορηματικά δεν τα θες τα τραγούδια τα σημερινά. Κοίταξε, το ναι. στυλ τους, το ναι. στυλ τους, γιατί είναι ένα στυλ όλα. Mm-hmm. Εντάξει, Γιάννης Τανής είναι αυτός, εγώ θα πω όμως και Κώστα Χατζή. Όταν κοιτάς από ψηλά, θα πω εγώ,
Μοιάζουν όλα μικρότερα, τα προβλήματα εξαφανίζονται. Να καλέσω κοντά μας, ενώ εσύ θα τραγουδάς, και άλλους φίλους εδώ από την όμορφη Σαλαμίνα. Θα μας τιμήσει με την παρέα. Και ο φίλος μας, ο κύριος Κώστας Παπαδόπουλος, άλλος ωραίος καλλιτέχνης, ευθύς αμέσως μετά το τραγούδι. Πάμε ένα τραγούδι ακόμα, λοιπόν. Να πούμε και ένα Κώστα Χατζή που θέλει εδώ ο οικοδεσπότης μας απόψε, εδώ στη Σαλαμίνα. Πολύ με πίκρανε ζωή. Μακριά Μπράβο, θα φύγω ένα πρωί. Α, του πάει. Θα ανέβω σε ένα αεροπλάνο. Του πάει. Να δω τον κόσμο από εκεί πάνω. Όταν κοιτάς από ψηλά, μοιάζει γη με ζωγραφιά. Και εσύ την πήρες σοβαρά. Και εσύ την πήρες σοβαρά. Μοιάζουν τα σπίτια με σπιρτόκουτα. Μοιάζουν μυρμήγκια οι ανθρώποι. Το μεγαλύτερο ανάκτορο μοιάζει με ένα μικρούλι τόπι. Κι όλοι αυτοί που σε πικράνανε από ψηλά τους κοιτάξεις, θα σου φανούν τόσο ασήμαντοι που στη στιγμή θα τους ξεχάσεις. Να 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 να. Αγαπημένη μου, μην κλαις. Πάμε μαζί ψηλά αν θες, να δεις τη γη απ' τη σελήνη. Ένα φεγγάρι είναι και εκείνη. Άσε με να κάτσω πλάι σου κι ό,τι θέλεις συλλογή σου. Έλα, δεν θα έλα. Σου μιλήσω. Δεν θα σου μιλήσω. Μίλα με τους άλλους γύρω σου για να ακούω τη φωνή σου. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σύνορα η αγάπη δεν γνωρίζει πόσο σ' αγαπώ. Πόσο σ' αγαπώ. Γέρνεις και ο ίσιος σου μ' αγγίζει. Και γόρυγο, και γόρυγο τώρα τι τρέχω. Γιατί είπασε, εγώ ευθύνε δεν συζητώ. Απ' τη φωνή που τη φοβάσαι, δεν είμαι εγώ, δεν είμαι εγώ. Εγώ σωπαίνω, ακούσω πένω. Εγώ ευθύνε δεν συζητώ. Άλλος φωνάζει, άλλος ρωτάει, άλλος κρατάει λογαριασμό. Στορκίζομαι, δεν είμαι εγώ. Έλα! Μπράβο, Γιάννη! Σπουδαίοι άνθρωποι, αλλά η μοναξία τους παγώνει. Πηγαίνουνε στο σίνεμα για να μην νιώθουνε μόνοι. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα. Είναι η αγάπη μας χρυσό πουλί. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα. Δυο που αγαπιούνται είναι πολλοί. Λα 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 λα. Θόρυβοι φωταφωνές και μες στα γέλια το χιόνι. Τηλέφωνα συντροφιές για να μην νιώθουνε μόνοι. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα. Είναι η αγάπη μας χρυσό πουλί. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα. Δυο που αγαπιούνται είναι πολλοί. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα. Είναι η αγάπη μας χρυσό πουλί. Τώρα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα. Δυο που αγαπιούνται είναι πολλοί. Α,
αφού δεν σε μπέρδεψα εγώ, δεν θα μπερδευτείς ποτέ στη ζωή σου. Αυτός είναι ο καλλιτέχνης, ο ολοκληρωμένος, φίλοι και φίλες, που είναι λες και γράφει για στούντιο. Δηλαδή η φωνή του, είμαστε έτσι ακαπέλα, τα λέει μόνος του, είναι λες και στο στούντιο και ηχογραφεί. Αυτό είναι η δύναμη του καλλιτέχνη. Μπράβο, Γιάννη. Με τον Πάνο γνωριζόμαστε 35 χρόνια. Την αγάπη μας, πραγματικά όλων μας, η αγάπη μας είναι στον Παναγιώτη τον Καλουδά, είναι ο σκηνοθέτης της εκπομπής μας και ήρθε η ώρα και εγώ προσωπικά να του πω ένα ευχαριστώ για όλη αυτή τη δημιουργία που έκανε όλη αυτή τη χρονιά. Βεβαίως. Γιατί ήταν μια χρονιά τα αστέρια που πραγματικά τα οδήγησε να λάμψουνε. Πήγαμε, δόξα τω Θεώ, πάρα πολύ καλά. Χάριν σε εσάς και χάριν στο σκηνοθέτη μας και τον ευχαριστώ θερμά. Γιάννης υπέροχος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι λες και ηχογραφή στο στούντιο σου, λέω. Μ' αρέσει, Γιάννης Στανής, φίλοι και φίλες. Αυτό που κάνω μου αρέσει. Τελειώνει η σεζόν λοιπόν, καλοκαίρι, καλοκαιράκι. Θα ξεχυθούμε στις παραλίες, θα ξεχυθούμε στα νησιά μας, στις όμορφες Κυκλάδες, στην ωραία Κρήτη μας, στα Δωδεκάνησα. Πού θα πάτε στις φέτος διακοπές, έχετε προγραμματίσει? Σας ευχόμαστε να περάσετε πολύ όμορφα, να γεμίσετε τις μπαταρίες σας. Όπου και αν πάτε, ό,τι και αν κάνετε, να περνάτε καλά, να χαμογελάτε και να θυμόσαστε τούτο. Τα καλύτερα έρχονται με δύναμη, με μουσική, με πολύ αγάπη από όλους εμάς, από την εκπομπή μας, από τα αστέρια. Ορίστε, θα μάθουμε τον Μπερλέκη φέτος το καλοκαίρι. Ανανεωμένοι, με γεμάτες τις μπαταρίες μας και με πολύ μουσική. Πολλούς καλλιτέχνες, λαμπερούς καλλιτέχνες. Ο κύριος Θεόφιλος έχει μεγαλώσει εδώ στη Σαλαμίνα, την παρέα μας έχει μεγαλώσει. Βρίσκεται εδώ στη Σαλαμίνα και θα μας παίξει και αυτός ένα τραγούδι. Εγώ θα παίξω τον Μπερλέκη σήμερα για τη συνέχεια των αστεριών, για το κλείσιμο των αστεριών. Ό,τι θέλουμε. Ε, ωραία, δεν είμαστε Θεόφιλε. Καλώς σε βρήκαμε. Καλή σεζόν και καλά μπάνια. Έτσι, καλά μπάνια τώρα. Καλά μπάνια. Τα μπάνια του λαού, ο Αύγουστος είναι μπροστά. Να χαμογελάει ο κόσμος, να αισιοδοξεί τώρα ο κόσμος. Είμαστε σε ένα παράδεισο μέσα. Είμαστε σε ένα παράδεισο. Γιατί, με Σαλαμίνα μας. Έτσι, και με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι παράδεισος ο ίδιος, με ωραία αισθήματα, έναν πολύ καλό οικοδεσπότη έχουμε εδώ στη Σαλαμίνα και τον ευχαριστούμε θερμά. Θεόφιλε, πώς σε βρίσκουμε? Φίλος της εκπομπής, φίλος των αστεριών, επιχειρηματίας αυτοκινήτων, ο κόσμος παίρνει γκάμπριο. Το γκάμπριο είναι για την κυρία Νάση. Γιατί γίνει μαγανακένφα το μοντέλο. Το έδωσε η Νάνση, το έδωσε τον Γκάμπριο. Όχι, στο κόκκινο. Τώρα είμαστε σε άλλη φάση. Κάνει φωτογράφηση στο κόκκινο. Και θέλω να μου πεις λίγο πώς σε βρίσκουμε αυτή την περίοδο. Σε κούραση. Σε κούραση. Ναι. Μπάνια. Μπάνια. Θάλασσα. Να έρθει ο κόσμος στη Σαλαμίνα. Βεβαίως, γιατί είναι πάει πιο κοντινό νησί. Το πιο κοντινό νησί. Και το πιο χάι νησί, θα πω εγώ. Θα ακούσουμε κανένα τσιφτετέλι, ε? Θα πούμε και κανένα τσιφτετέλι, τι λέτε? Όλα, όλα πραγματικά. Ακούσαμε πολύ ωραία τραγούδια από το φίλο μας τον Γιάννη τον Τανή και στην παρέα μας, φίλοι και φίλες, στα αστέρια, σε μια μουσική εκπομπή με άρωμα vintage, δεν θα μπορούσε ποτέ να λείπει ο φίλος μας ο Κώστας ο Παπαδόπουλος. Χειροκρότημα για τον Κώστα τον Παπαδόπουλο. Γιατί είναι κοντά μας από τη Γερμανία-Ελλάδα. Ελλάδα-Γερμανία, αυτά τα δρομολογιά του. Καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα, Νάτση. Καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Ελπίζω να περάσουμε καλά. Αν μας πεις και ένα τραγούδι, Κώστα, θα είμαστε. Εδώ εγώ έπαιξα τον Μπερλέκη απόψε, στο κλείσιμο της εκπομπής. Πολύ ωραία. Πάμε. Υπάρχουν πάρα πολλά τραγούδια. Τώρα, μια και είπε τσιφτετέλι, το κλίμα του το εδώ δεν πάει για τσιφτετέλι. Έτσι, μην τη χαλάσουμε την εκπομπή. Όχι. Σου είναι μια όμορφη γλυκιά εκπομπή και δεν πρέπει με να τη χαλάσουμε. Vintage, είπαμε. Αυτό μπορείς να τα αφήσεις, είναι μόνο για τσιφτετέλι. Αυτό είναι για το κλείσιμο της εκπομπής. Θα σας παίξω λοιπόν, εγώ μετά. Εγώ μπορώ να παίξω τσιφτετέλια, αλλά. Όχι, δεν θα μου δεις ένα ωραίο τραγούδι άλλο, που σε άλλο πράγμα και σε η εκπομπή, τα αστέρια. Τα αστέρια τσιφτετέλια δεν τραγουδάγανε. Ναι, θέλω να μου πεις ένα τραγούδι που σε εκφράζει και που πιστεύω ότι εκφράζει και όλες τις κυρίες. 18 χρονών γνώρισα το μεγάλο δάσκαλο, το Στράτο του Διονυσίου. Ναι. Δούλεψα 1,5 χρόνο μαζί του.
ήταν μεγάλος δάσκαλος για μένα. Έχει πει πολλά τραγούδια. Ένα τραγούδι θέλουμε, ένα τραγούδι αγαπημένο. Βεβαίως. Πάμε να το ακούσουμε. Και να το αφιερώσω σε όλες τις κυρίες που παρακολουθούν την εκπομπή μας. Καλό καλοκαιράκι. Να είσαστε όλοι και όλες καλά. Και να θυμάστε, αύριο είναι μια άλλη μέρα. Μου λες μ' αγαπάς, εγώ να δεις. Μου λες με πονάς, εγώ να δεις. Μου λες μ' αγαπάς. Και σαν με φιλάς στο σώμα μου θέλεις να μπει. Εγώ να δεις. Μου λες μ' αγαπάς, εγώ να δεις. Μου λες με πονάς, εγώ να δεις. Λες μ' αγαπάς και σαν με κοιτάς, εσύ με το κέντρο της γης, εγώ να δεις, εγώ να δεις, εγώ αγάπη μου να δεις. Σαν δύο τρένα ανταμώσαν ένα βράδυ και χαθήκανε σαν άμεστο σκοτάδι για δυο δρόμους χωριστά. Κι αφού όνειρα δεν είχες και δεν είχα, ας μοιράσαν στα δύο την πίδα, σβήσαν όλα ξαφνικά. Τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι, όλα κι αν τα δώσαμε για μια νύχτα ήταν μόνο η αγάπη. Κι έτσι τελειώσαμε, εμένα δεν θα με ξεχάσεις. Με τίποτα. Δεν θα φύγω ποτέ από τη ζωή σου. Τις νύχτες το ρίγος θα περνώ στο κορμί σου. Θα ακούς το όνομά μου και θα τρέμει η φωνή σου. Κύριος ήρθα και Κύριος φεύγω. Κύριος ήρθα και Κύριος φεύγω. Εγώ σ' αγάπησα, εγώ σε πόνεσα, εγώ σε πίστεψα και σε σεβάστηκα. Κύριος ήρθα και Κύριος φεύγω. Μπράβο, αυτός είναι ο καλλιτέχνης με την ευαισθησία του, με την υπέροχη ρομαντική του χρειά, η οποία μας φτιάχνει αυτή την όμορφη νύχτα. Ακούω και τα τζιτζικάκια εδώ τώρα και έχω τρελαθεί. Λέω εντάξει παιδιά, καλό καλοκαιράκι, πραγματικά καλό καλοκαιράκι, τελειώσαμε και μείναμε όλοι μαζί παρέα, θα πω Θεόφιλε, έτσι. Η ζωή μου στη Γερμανία ήταν πολύ όμορφη. Ναι. Εδώ πίσω κάθεται ένας μεγάλος. Εικόνες έχεις πολλές. Φίλος. Από τη Γερμανία, ε. Να τον χαιρετήσω. Μου έγραψε ένα πολύ όμορφο CD, στο οποίο το πρώτο τραγούδι είναι αφιερωμένο στη ζωή μου στη Γερμανία. Mm-hmm. Θα σας πω δύο στιχάκια για να το καταλάβετε. Θέλουμε να σας ακούσουμε. Στέλνετε τα mail σας, στέλνετε την επικοινωνία σας στα social που βλέπετε τώρα. Για χρόνια στα ξένα, μες στη σκληρή και δόλια ξενιχτιά, ζωή γεμάτη μ' αγωνία, μα και πάθος μέσα στην καρδιά. Από παιδί στη Γερμανία, εκεί διωγμένος όλη μου η ζωή, χιλιάδες όνειρα χαμένα, μα με μια ελπίδα την επιστροφή. Με την κιθάρα μου παρέα,
δυσκολίες όλες ξεπερνούσα. Κι όλα τα δύσκολα και ακραία με το τραγούδι τα ξεπερνούσα. Με την κιθάρα μου παρέα την ξενιτιά έδινα με χρώμα. Στους πατριώτες τα ωραία θα τραγουδάω πάντα ακόμα. Παπαδόπουλος, υπέροχος, στους ομογενείς αφιερωμένο αυτό, γιατί η Ελλάδα μας αγαπάει όπου και αν πάμε. Οι Έλληνες εκεί που πάνε στο εξωτερικό νομίζω γίνονται πιο Έλληνες. Πολύ πιο Έλληνες. Έτσι, γιατί νοσταλγούμε την Ελλάδα. Εγώ βέβαια την νοσταλγώ πολύ, γι' αυτό και είμαι κάθε σαν το τρένο εδώ. Παγκράτη Κυψέλη. Κάθε καλοκαίρι είσαι εδώ, βέβαια. Κώστα. Ο Θεός να σου χαρίζει πραγματικά υγεία, ό,τι αγαπάς και να περάσει ένα όμορφο καλοκαίρι. Εδώ, το εύχομαι να το περάσουμε όλοι στην αγαπημένη μου πατρίδα. Θέλω που να, την αγαπώ και έρχομαι συνέχεια. Να μου πεις και δύο λόγια για τους Έλληνες της Ομογένειας, γιατί από αυτό έτσι ξεκινήσαμε. Γιατί πιστεύεις εκεί είναι πιο πατριώτες, γιατί τους λείπει η Ελλάδα, πιο Έλληνες? Πριν 43 χρόνια που έφυγα, ναι, έφυγα με μια κιθάρα, με όνειρα πολλά. Λέω θα πάω 1, 2, 3 χρόνια να μαζέψω 5-10. Ναι. Τα 3 χρόνια γίναν μια ζωή, 43 χρόνια συναυτά. Η Ελλάδα λείπει σε όλους τους Έλληνες που βρίσκονται απανταχούς στη γη. Και γι' αυτό μεγαλώνουν. Αμερική, τις Αυστραλία, Καναδά, όλοι ζητάνε την πατρίδα. Βέβαια, με τα ήθη και μακριά, τις παραδόσεις της Ελλάδας. Είναι λιγάκι δύσκολο να έρθουν. Ναι. Εγώ που είμαι εδώ κοντά, γι' αυτό και μπορώ και έρχομαι. Τους λείπει η Ελλάδα, αλλά μεγαλώνουν με τα ήθη, έτσι δεν είναι, Γιάννη? Τις παραδόσεις. Υπάρχουνε... Νομίζω ότι στα Ελληνόπουλα έξω ξέρουν τα παιδιά του εξωτερικού πιο πολύ τα τραγούδια και τους χορούς παραδοσιακούς. Βεβαίως, και χορεύουν και υπάρχουν και σχολές για χορούς παραδοσιακούς και σχολές για μουσική. Πολλά παιδιά μαθαίνουν. Ο αδερφός μου είχε μια τέτοια μουσική σχολή και έχουν βγει και πολύ. Πολλά φιντανάκια. Πολλά παιδιά, μπράβο, πολλά παιδιά, μπράβο. Και δουλεύουν σε μαγαζιά σήμερα. Να έχεις ένα υπέροχο καλοκαίρι, Κώστα Παπαδόπουλε. Ευχαριστώ σε πολύ, ευχαριστώ Νάντζη για μου. Την τιμή που μου έκανες απόψε να είσαι στην παρέα μας. Εσύ μου κάνατε μεγάλη τιμή που με το καλέσατε. Το Σαλαμίνιο φίλο μου, το Θεόφιλο, τον κύριο Θεόφιλο, τον ευχαριστώ θερμά γιατί πάντα στηρίζει και βοηθάει τις υπερπαραγωγές, φίλοι και φίλες, που εμείς στείλουμε. Τον αγαπημένο μας, λατρεμένο μας σκηνοθέτη, τον κύριο Παναγιώτη Καλουδά, τον οπερατέρ μας, τον Χρήστο τον Παπαμέτη. Έλα παιδιά, ένα χειροκρότημα. Συγκινούμε απόψε γιατί είναι το τελευταίο μας πρόγραμμα για φέτος το καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι θέλω να ευχηθώ σε όλες και σε όλους και σας αποχαιρετάμε πραγματικά μέσα από την καρδιά μας με ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλες και όλους εσάς γιατί μας στηρίξατε μία ολόκληρη σεζόν και αυτό είναι το ευχαριστώ στους θεατές μας. Πιο πολύ σε όλους εσάς τους τηλεθεατές που είσαστε η πηξίδα μας. Για εσάς κάνουμε αυτά τα προγράμματα, γιατί ξέρουμε ότι η καθημερινότητα δεν είναι πάντοτε εύκολη. Έτσι για να δίνουμε ένα χαμόγελο, για να δίνουμε μια νότα χαράς και αισιοδοξίας. Χρόνια και χρόνια, έτσι Γιάννη. Γιατί αυτό δεν είναι η μουσική. Ναι. Η μουσική αυτό δεν είναι. Ναι. Και το τραγούδι. Ναι. Βοηθάει τον κόσμο λίγο να φεύγει από τα στεναχώρια, από το πρόβλημα. Από τα προβλήματα, βέβαια. Από αυτά που του λείπουν. Είναι μια όαση. Η μουσική σου είναι μια το όαση. Μιλάει στις καρδιές. Η φωνή σου είναι υπέροχη. Και σε ευχαριστώ. Δηλαδή. Σε ευχαριστώ θερμά για την αποψινή σου παρουσία. Εγώ ευχαριστώ. Γιάννης Τανής θα κλείσει μουσικά. Πριν κλείσουμε να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλο τον τηλεοπτικό μας σταθμό, στο High TV, που και φέτος μας στήριξε τα φιλιά μας και την αγάπη μας, που μας ενδυνάμωσε, που ήταν δίπλα μου σε όλη αυτή την τηλεοπτική χρονιά. Ευχαριστώ θερμά όλους, από τον πρόεδρό μας μέχρι τους τεχνικούς και τους υπαλλήλους της ροής, του καναλιού, τα παιδιά όλα. Σας ευχαριστώ, τους συνεργάτες μας, από το High TV, με πολύ αγάπη,
Τα αστέρια σας δίνουν ραντεβού, φίλοι και φίλες, για την επόμενη τηλεοπτική σεζόν. Καλό καλοκαίρι, να περνάτε όμορφα. Γιάννη Τανή, πες και εσύ μια καλή νύχτα στους τηλεθεατές μας. Καλή νύχτα και να περάσουν πολύ ωραία. Να περάσουν πολύ ωραία, να χαμογελάτε και να θυμάστε ότι αύριο, αύριο είναι μια νέα ημέρα. Ένα μότο που πραγματικά θα σας δυναμώσει, γιατί αξίζετε τα καλύτερα και τα καλύτερα θα έρθουν, έρχονται. Καλό καλοκαίρι σε όλους, με αγάπη, με υγεία, με χαμόγελο και αισιοδοξία. Τα αστέρια θα είναι κοντά σας πάλι το φθινόπωρο. Ραντεβού το φθινόπωρο. Έως τότε θα μας λείψετε πάρα πολύ, αλλά θα σας νιώθουμε πάντα κοντά μας. Να είστε καλά. Ραντεβού το φθινόπωρο. Ευχαριστώ θερμά. Όλους και όλες. Γιάννη. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Τραγούδι. Τραγούδι. Έτσι μουσικά θα κλείσουμε και καλλιτεχνικά θα σας αποχαιρετήσουμε. Σας αγαπώ πολύ και σας περιμένω στο νέο κύκλο. Το όνομά μου μες στις λίστες απ' τα πλοία, στα αεροπλάνα, στα φτηνά ξενοδοχεία. Η φυγή στο πρόσωπό μου χαραγμένη και μου λες εσύ πως είμαστε δεμένοι. Δεν μπορεί να με κρατήσει ο εαυτός μου, σε κανέναν δεν ανήκω, είμαι δικός μου. Το χαμένο ουρανό σου μη μου δώσεις, σ' αγαπώ κι έτσι μπορεί να με ξοντώσεις. Σ' αγαπώ κι έτσι μπορεί να με ξοντώσεις. Ο δικός μου δρόμος με έχει χρόνια διαλέξει, σύνοδο γραφημό. Επικίνδυνη λέξη, ο δικός μου ο δρόμος. Μπράβο, Γιάννη. Δε μου δείχνει αστέρι, για αγάπη μου δίνει μια βαλίτσα στο χέρι. Στον αέρα τριγυρίζω μια κοσμόπο και αγκαλιάζομαι με το φόβο. Το κομμάτι της μπορεί να με κρατήσει, αφού οι σκέψεις μου με έχει εξορίσει. Διαδρομές πάντα στις ίδιες υποσχέσεις, μη μου λες πως μ' αγαπάς και θα με δέσεις. Να ξεφύγω απ' τη ζωή στις χαραμάδες, πάντα μόνος θα με μέσα σε χιλιάδες. Μόνος θα με μέσα σε χιλιάδες. Ο δικός μου δρόμος με έχει χρόνια διαλέξει, στην οδό γράφει μόνος επικίνδυνη λέξη. Ο δικός μου δρόμος αστέρι, για αγάπη μου δίνει μια βαλίτσα στο χέρι. Και πόσο τη χρειαζόμαστε αυτή τη βαλίτσα τώρα, για να πούμε καλό καλοκαίρι αστέρια μου. Καλό καλοκαίρι αστέρια μου. Ευχαριστούμε. Πάμε ένα πάρα χειροκρότημα πολύ, για τους καλλιτέχνες μας. Ένα χειροκρότημα πάντα για τους καλλιτέχνες μας. Εσείς να είστε εκπομπής. Πάντα καλά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Τίποτα άλλο. Μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστούμε μέσα. Χαμόγελα. Ήλιος μέσα, ήλιος έξω. Καλό καλοκαιράκι. Κορμί κι αλάτι κι άσπρα πουλιά. Γαλάζια μάτια, μαύρα μαλλιά. Κόκκινα χείλη στο μακαυτό. Τι καλοκαίρι ήταν κι αυτό. Κορμί κι αλάτι κι άσπρα πουλιά.
δήμαρχο ακολουθώ. Όπου ζωή πηγαίνεις, στο τέλος να δω που θα βρεθώ. Κι αν με καταλαβαίνεις, ζωή με σένεις στο χαμό. Και το διασκεδάζεις, ψεύτρα ζωή ολοκαίμω. Μες στην καρδιά μου βάζεις, ζωή μου βάζεις δύσκολα και θέλεις να πονάω. Με πας το βλέπω ύποπτα, καημούς να μαρτυράω. Ζωή μου βάζεις δύσκολα και με έχεις τι να παίξω. Τα θέλω λες πιο ύστερα και πως ζωή να αντέξω. Να σταματήσω προσπαθώ. Έτσι η ζωή που τρέχεις, να κάνεις λίγο και ένα καλό. Λίγη μακιά αν έχεις, μέσα είναι η ζωή στο πουθενά. Και το γλέτας χαμούρα, μου δίνεις μόνο ό,τι πονά. Με όλη τη χασούρα ζωή μου βάζεις δύσκολα και θέλεις να πονάω. Με πας το βλέπω ύποπτα, καημούς να μαρτυράω. Ζωή μου βάζεις δύσκολα και με έχεις τι να παίξω. Στα θέλω λες πιο ύστερα και πως ζωή να τέξω. Ζωή μου βάζεις δύσκολα και θέλεις να πονάω. Με πας το βλέπω ύποπτα, καημούς να μαρτυράω. Ζωή μου βάζεις δύσκολα και με έχεις τι να παίξω. Σα θέλω λες πιο ύστερα και πως ζωή να αντέξω. Ζωή μου βάζεις δύσκολα και θέλεις να πονάω. Με πας το βλέπω ύποπτα, καημούς να μαρτυράω. Ζωή μου βάζεις δύσκολα και με έχεις τι να παίξω. Στα θέλω λες πιο ύστερα και πως ζωή να αντέξω. Σου χείλη σαν φωτιά στα βάσανα μου η αιτία. Μ' ανάβουν μέσα μου βαθιά, με καίνε σαν την αμαρτία. Το πρόσωπο σου ζωγραφιά, καημούς ολόγυρα σκορπίζει. Και στην καρδιά μου μια ψευτιά, με πόνο πια τη στροφιλίζει. Τα δυο σου μαδιά φυλακή, ισόβια με έχουν κλείσει. Με μια σου λέξη μαγική, για πάντα με έχεις α.
αδελφιό σου ματιά φυλακή. Ισόβια με έχουν βάλει. Μαζί σου να με μέσα εκεί στη πιο γλυκιά η ζάλη. Για σου χέρια πειρασμός σε μένα όταν τα απλώνεις, μες στη ψυχή μου χαλασμός, γλυκά γλυκά σαν με τελειώνεις. Τα δυο σου μάτια σαν φωτιά ανάβουν και με καίνε, και τον ρυθμό μου στη καρδιά να τον αλλάξουν λένε. Τα δυο σου μάτια φυλακή ισόβια με έχουν κλείσει. Μια σου λέξη μαγική για πάντα με έχεις απορρίψει. Τα δυο σου μάτια φυλακή ισόβια με έχουν βάλει. Μαζί σου να με μέσα εκεί βιολικά ζαλή. Τα δυο σου μάτια φυλακή ισόβια με έχουν κλείσει. Με μια σου λέξη μαγική για πάντα με έχεις. Africa.